Αλλά βγαίνουν οι φωνές. Πόσες φωνές έχω εγώ? 8. Αλλά και δεν βγαίνουν οι φωνές. Είναι στα μπάσα, δηλαδή όταν τα μπάσα βγαίνουν μπροστά. Είναι πολύ μπάσο κατάσταση. Εντάξει, το με ένα equalizer το ρυθμίζει λίγο πάνω κάτω. Είναι και το σήμα του μωρέ, ξέρεις, όσο τα πρίμα είναι παλιάς αυτές. Ναι, Το πιο πρίμα, ξέρεις, το σήμα είναι... Αλλά και ένα μπάσο αυτό. Ναι, ναι, εγώ γράφω κάτι μπάσα... Τούμπανο. Κάτι κουπά μπάσα. Και άμα το φτιάξεις και τα decay και τα μετά αυτά, παίζουν και κάτι κόντραμπάσα μετά, που είναι κουφά, ναι. Δεν ακούς τίποτα το tap, αλλά ακούς ακριβώς τι